Τώρα, το είπαμε και μεταξύ μας. Ναι. Και μου είπες ότι και εσένα δεν σου άρεσε το γεγονός ότι είδες την ατάκα του Ντάνου και μετά από λίγο αυτή η ατάκα δεν έπαιξε ποτέ στο τρέιλερ και σε προβλημάτισε γιατί να το κόψουν και γιατί να το κάνουν και γιατί να το δείξουν. Η ατάκα λοιπόν αυτή υπάρχει και θα την παίξουμε όχι μόνο ως ατάκα, αλλά θα παίξουμε και το πριν και το μετά που ακολούθησε. Ωραία. Γιατί δεν κρύβεται πάντα κάτι ύποπτο ή κάτι σκοτεινό πίσω από μία απόφαση ή μία κίνηση που γίνεται. Μπορεί απλά αυτός που έχει φτιάξει το τρέιλερ να έχει άλλη δημοσιογραφική άποψη από αυτό που κάνει το μοντάζ της εκπομπής. Μπορεί επίσης να θεώρησε. Είχε αλλάξει βάρδια. Όχι, να θεώρησε. Στο μοντάζ. Ότι δεν έπρεπε να το βάλει. Ή να μην ήταν πολύ καλή, ας πούμε, η εικόνα. Και για να μην βλάψει την υπόλοιπη εικόνα του επεισοδίου, να αποφάσισε να το βγάλει. Εμείς, εν πάση περιπτώσει, όπως και να έχει, το έχουμε και σας το παίζουμε uncut. Πέρα από τα αγωνιστικά και τα έπαθρα που προκύπτουν από τις νίκες, υπάρχουν πράγματα που πρέπει να γίνονται στην παραλία. Θεωρώ ότι όλοι βοηθάμε, αλλά κάποιοι βοηθάνε περισσότερο, κάποιοι λιγότερο. Ναι, η Βαλαβάνη είναι αυτή η οποία στη συμβίωση βοηθάει λιγότερο από κάποιους άλλους, από τους υπολείπους. Ο Κώστας είναι ένας άνθρωπος στη συμβίωση, ο οποίος έχει αναλάβει την μαγειρική του ρυζιού ή του φακόριζου, αλλά θεωρώ ότι βοηθάει λιγότερο από τον Μπο. Οπότε κάπως έτσι τα έχω στο μυαλό μου και σίγουρα με αυτά τα κριτήρια ψήφισα τον Κώστα, γιατί ο Μπο είναι πιο πρόθυμος ή πιο ενεργός ή ενεργοποιημένος στην συμβίωση και έχει μεγάλη βελτίωση και στα αγωνιστικά. Η Βαλαβάνη είναι καλή στα αγωνιστικά. Θεωρώ ότι σε σχέση με τον Κώστα θα έπρεπε να μείνει. Αυτό ήτανε. Μάλιστα. Σας άρεσε? Μας άρεσε. Γιατί δεν το σχολιάζετε? Τι να Τόσο πούμε. καιρό μου το ζητάτε και σας το δίνω και δεν κάνετε τίποτα, δεν λέτε τίποτα. Δεν αντιδράτε καν. Τι να πούμε. Αυτό που είπε. Αυτό που σχολίασε. Από σένα την πάρω τώρα το σχολιασμό, τον Ντάνο θα τον παίρνω από σένα.